είδαμε που κληθήκατε στον κόσμο, δείξατε την καρδιά σας, μας αφήσατε έτσι μια αίσθηση ότι μάλλον δεν έχει τέλος. Πραγματικά υποκλίνομαι στον κόσμο του ΠΑΣ, γιατί όχι μόνο για την αγάπη που μου έδειξε, την αγάπη που μου έδωσε, αλλά και για τον τρόπο που μου την έδειξε και μου την δείχνει. Όσον αφορά εάν θα συνεχίσουμε μαζί με την ομάδα και με τον πρόεδρο και με τα παιδιά εδώ να προερχόμαστε, χθες θα σας ενημερώσω ότι κάναμε ένα ραντεβού με τον πρόεδρο, χθες αργά το βράδυ. Ήταν η πρώτη φορά που μιλήσαμε για την ανανέωση του συμβολίου μου. Ο πρόεδρος μου έκανε μια πρόταση. Η συζήτηση έγινε σε πολύ καλό κλίμα. Νομίζω ότι υπάρχει καλή προσέγγιση και από μένα και από τον πρόεδρο. Εγώ πιστεύω ότι όλοι έχετε καταλάβει όλο αυτό το διάστημα έδειξα με τη στάση μου πως θέλω να παραμείνω στην ομάδα. Όλα θα τελειώσουν θετικά ή αρνητικά την Τρίτη το βράδυ ή το αργότερο την Τετάρτη. Η ομάδα πιστεύω ότι αυτό έπρεπε να έχει γίνει νωρίτερα. Σέβομαι όμως την απόφαση του Πρόεδρου και για τους λόγους του που το έκανε αυτό. Να μου κάνει την πρόταση τώρα. Έχουν στενέψει όμως πολύ τα χρονικά περιθώρια. Πρέπει να γίνει ο προγραμματισμός για την επόμενη περίοδο. Έπρεπε ήδη να έχουν γίνει, πιστεύω, κάποιες ανανεώσεις, κάποιες μεταγραφικές κινήσεις. Οπότε εγώ δεν θέλω σε καμία περίπτωση να κάνω κακό στην ομάδα μου. Θα κάνουμε ένα τελευταίο ραντεβού με τον πρόεδρο την Τρίτη και εκεί θα είναι και το μυστικό. Είτε θετική κατάληξη θα έχει, είτε αρνητική. Επειδή είπατε προηγουμένως ότι θεωρείτε ότι επικύφθηκε η ομάδα